Τον παππού μου τον έλεγαν Αριστίδη Καπετανάκη και ήταν λεβεντόπεδο στα νιάτα του. Για εκείνον βγήκε το άσμα «Λεβεντόπεδο Αρίστο, μπες στο μαγαζί και κλείστο». Με τους πυρεώτες φίλους του έπινε τα ουισκάκια και τα βερμουτάκια του στα κουτούγια που σύχναζαν. Όταν έβγαιναν στο κέφι, κατέληγε συνήθως ο Αρίστος στο τμήμα και το μαγαζί κλειστό. Στο σπίτι μας βέβαια πίναμε ρακί που μας στέλνανε από το χωριό του παππού στο Ρέθυμνο. Στο ίδιο δέμα, ο συνισάρης του παππού μου στα χωράφια, ο Σύφης, έχωνε και αλφα ποιότητας χορταράκι. Εμένα πάλι μ' άρεσε να ανεβαίνω στην καστέλα και να φουμάρω το χορταράκι που είχα σουφρώσει από τις τσέπες του παππού. Ήταν και το μόνο μέρος που μπορούσα να τραγουδήσω όσο δυνατά ήθελα, χωρίς να ραγίσουν τα σερβίτσια μας από το άκρον ήλιον κρυστάλλ. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι γαϊδουροφωνάρα είχα. Και αφού δεν μπορούσα να είμαι πάνω στην πίστα, έψαξα δουλειά κάτω από αυτήν. Προσόν μου η τάχιστη της εξυπηρέτησης του πελάτη. Η ισορροπία του δίσκου με τα ποτήρια σουλίνες και σαμπάνιας. Το σκούπισμα της πίστας από τα γαρέφαλα και από τα πιάτα και η εισπράξη των λογαριασμών με καπέλο. Τα προσόντα μου αναγνωρίστηκαν από τον κύριο Λαδά, κορυφαίο μέτρη στο είδος του και με πήρε στον ταλκά. Τώρα σκουπίζω τα γαρίφαλα της Κίτσας, μα κάποια μέρα θα σκορπώ κι εγώ χιλιάρικα στα πόδια της Ζωζός. Ήδη σχεδιάζω που θα βρω τον Μπερντέ. Θα επεκτείνω τις καλλιέργειες του παππού με το χορταράκι, τυποποιώντας το προϊόν και θα το εξάγω. Βρήκα και όνομα για την επιχείρηση. Θα τη βαφτίσω Κρέταν Τζούρα.